Όλα. Σήμερα έχουμε την δεύτερη λογοδοσία της Δημοτικής Αρχής. Σύμφωνα με τον κανονισμό, από τον νέο χρόνο, από το 24 που αναλάβαμε, υποχρεούμαστε ανά δίμηνο να κάνουμε τη λογοδοσία. Αν και έχω πολλές ανακοινώσεις και κάτι απαντήσεις, αλλά σήμερα δεν είναι λόγω του γρήγορου, δεν είναι ώρα. Κύριε Γαλουζή, μία παρατήρηση. Μία παρατήρηση. Σύμφωνα με τον κανονισμό, κάθε σύμβουλος υποβάλλει ξεχωριστά την ερώτηση. Επειδή εσείς αντιπροσωπεύετε 4, υποτίθεται λογίζετε στον καθένα χωριστά. Για να τηρήσουμε το γράμμα του νόμου. Ναι. Ναι, σε ρωτήσω. Λοιπόν. Ναι. Έχουν κατατεθεί εγγράφους. Ναι. Λοιπόν, μέχρι την Παρασκευή το μεσημέρι νόμιμα ενημερώθηκαν όλοι οι σύμβουλοι. Είχαν κατατεθεί 3 ερωτήσεις στα γραφεία του Δημοτικού Συμβουλίου. Είναι γνωστές σε όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους, θα τις διαβάσει ο κύριος Δήμαρχος και θα δώσει τις ανάλογες απαντήσεις. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση από τον κύριο Γαλουζή. Κύριε Δήμαρχε, αφού έχουν παρέλθει 5 μήνες από την εγκατάστασή σας στο Δήμο και 7 μήνες από το αποτέλεσμα των εκλογών του Οκτωβρίου του 2024, από τον Οκτώβριο λοιπόν του 2023, προεκλογική σας δέσμευση, όπως και δική μας, ήταν η επίλυση του θέματος της διαχείρισης των στερεών αποβλήτων, η ένταξη των εργασιών. Γιατί όμως δεν βλέπω καλά με χαμηλό φωτισμό? Δεν το σκέφτηκα καθόλου. Λοιπόν, η έναρξη ΟΕΔΑ, καθώς και οι μελέτες που είχαν γίνει οι περισσότερες στη δική μας περίοδο, έχουν παραχωρηθεί στο νέο ΦΟΣΔΑ της Περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου, του οποίου είστε και μέλος στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο. Επομένως, γνωρίζετε πότε θα ξεκινήσουν οι εργασίες για την κατασκευή της ΟΕΔΑ. Η διαχείριση της μεταβατικής περίοδου, καθώς και η αποκατάσταση ΧΑΔΑ, αποτελεί, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, υποχρέωση του Δήμου μας. Κύριε Δήμαρχε, μπορείτε να μας ενημερώσετε για τα σχέδιά σας? Πώς θα αντιμετωπίσετε το πλέον σημαντικό πρόβλημα του Δήμου μας? Ποιες ενέργειες έχετε κάνει μέχρι σήμερα? Πότε θα ξεκινήσετε την ανακύκλωση για μείωση του όγκου των στερεών αποβλήτων? Πότε θα ξεκινήσετε τις ενέργειες για δεματοποίηση? Η μεταφορά των στερεών αποβλήτων στη γειτονική ΚΟ έχει πολλές δυσκολίες και θεωρούμε ότι δεν είναι εφικτή και δεν αποτελεί λύση για μας. Έχετε σκεφτεί την κατασκευή ενός προσωρινού κυτάρου χιτά για την κάλυψη της μεταβατικής περίοδου, όπως έχει γίνει και σε άλλους δήμους? Εξετάσατε και αυτή την εκδοχή? Αυτό ήταν το πακέτο να έχει και δεύτερη σελίδα. Ενημερώστε μας τελικά τι θα πράξετε. Αυτό ήταν το πακέτο των ερωτήσεων, αγαπητοί συνάδελφοι. Ναι. Του κυρίου Γαλουζή. Το θέμα των σκουπιδιών έχει πολλές διαστάσεις. Εδώ μπαίνουν 2 εξ αυτών. Είναι η τελική λύση και η ενδιάμεση. Υπάρχουν βέβαια και άλλα στάδια. Είναι κάτι το οποίο ταλαιπωρεί όλους μας, ταλαιπωρεί προφανώς και την υγεία των καλυμνίων,
με όλο αυτό το οποίο συμβαίνει στο νησί, είναι επίσης άκρος δυσφημιστικό για τον τόπο μας, να υπάρχει ανεξέλεκτη διαχείριση απορριμμάτων και η καύση, χειρότερο ακόμα, αυτών γεμίζοντας τον κόσμο με καρκίνο. Και θα μου πείτε, επειδή υπάρχουν και πολλοί νέοι συνάδελφοι που μπορεί να μην γνωρίζουν. Αλήθεια, τώρα σκεφτήκαμε εμείς οι καλύμνοι ότι πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε με τα σκουπίδια, όταν άλλες περιοχές στην Ευρώπη, στην Ελλάδα, σε παγκόσμιο επίπεδο έχουν προχωρήσει σε άλλα στάδια και δεν ασχολούνται με αυτό. Εμείς δεν είχαμε πολιτικές ηγεσίες. Δεν κυβέρνησαν αυτόν τον τόπο πολιτικές παρατάξεις. Τι έγινε ξαφνικά τώρα και βρισκόμαστε και μιλάμε για τη διαχείριση των σκουπιδιών? Αλήθεια, είναι κάτι το οποίο δεν έγινε ακόμα μέσα σε όχι 5, σε 4,5 μήνες? Ή γιατί αφού είναι τόσο απλό, σε 4,5 μήνες δεν έχει τελειώσει και η μόνιμη και η μεταβατική διαχείριση των απορριμμάτων? Απάντηση λοιπόν, συνάδελφοι, είναι ότι η Κάλυμνος δεν ξύπνησε τώρα. Η Κάλυμνος εγκαίρως είχε προχωρήσει στην οριστική λύση του θέματος. Και επαναλαμβάνω, για όσους δεν γνωρίζετε, η Κάλυμνος είχε κάνει τις μελέτες της, είχε βρει το χώρο της, είχε πάρει τις αδειοδοτήσεις της, είχε κάνει προκήρυξη, είχε πάρει τα χρήματά της, 3.030.000 ευρώ, για να κάνει χώρο υγειονομικής ταφής και να μην ανεπνέει κανένας από εμάς, ούτε τα παιδιά μας, καρκίνο. Ερώτηση, και τι έγινε αυτό? Πού πήγε? Συνάδελφοι, δυστυχώς σκοπιμότητες και για εκλογικές ανάγκες και για εκλογικό πελατολόγιο, όλο αυτό το πράγμα πήγε στον αέρα, έγινε θυσία για να γίνεται προσδόξαν της ψηφοθυρίας και προς ντροπή της Καλύμνου μέχρι το 2024 να έχει ακόμα αυτή την κατάσταση. Η προκήρυξη έγινε, ο εργολάβος μπήκε, οι εργασίες ξεκίνησαν μια χαρά και έγιναν δαπάνες ήδη περίπου 980.000 τότε, το 2010. 980.000 δαπανήθηκαν εκεί. Όμως βγήκαν οι παρατάξεις, οι δημοτικές, είχαμε εκλογές και έκαναν δύο πράγματα με ένα τελικό αποτέλεσμα. Τι πράγματα έκαναν? Ένα, ανακάλυψαν ότι το κύτταρο της λεκάνης στο τοπογραφικό υπάρχει στρίψιμο κατά μία μοίρα. Άρα υπάρχει μεγάλο σκάνδαλο. Άρα έχουν φαγωθεί χρήματα. Βγάλαμε και το ποσό, 500.000. Ποιοι τα έφαγαν? Άγνωστοι, κάνουμε μήνυση. Και ερχόταν εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο και η παράταξη του κυρίου Γαλουζή με πικέτες μπροστά τους και λιδωρούσαν τους συναδέλφους της περίοδου εκείνης λέγοντας φέρτε πίσω τα κλεμμένα. Και η τεχνική υπηρεσία και ο συγχωρεμένος ο Σπύρος ο Χούλης μέχρι τελευταία που τον είδα το έφερε βαρέως. Όπως και όλοι. Τι θα πει φέρτε πίσω τα κλεμμένα? Ποιος είναι ο κλέφτης? Έγινε λοιπόν μεγάλη κοινωνική αναστάτωση και ασχολήθηκαν τα δικαστήρια, οι αστυνομίες και τα σχετικά. Δεύτερον, και για να σας πω, για να μην σας μείνει καμιά απορία, επαναλαμβάνω στους νέους συναδέλφους, βέβαια δεν υπήρξε απολύτως τίποτα. Τα δικαστήρια έληξαν, οι εκλογές πέρασαν, οι ανάγκες ικανοποιήθηκαν των εκλογών, η ρετσινιά και η βρωμιά έμεινε σε όσους θυμούνται και τα υπόλοιπα ήταν λόγια που τα πήρε ο αέρας και τα σκόρπισε.
και όποιος ντροπιάστηκε δεν πειράζει. Δεύτερον, έπρεπε να δέσει καλά, διότι εάν το έργο αυτό της ντροπής και του καρκίνου είχε ολοκληρωθεί, σας παρακαλώ, αν το έργο αυτό είχε ολοκληρωθεί, τότε τα πράγματα θα είχαν άλλη εκλογική έκβαση και δεν έπρεπε να γίνει. Ο κύκλος εκείνης δημαρχίας θέλει δεν θέλει έπρεπε να κλείσει με κάθε τρόπο. Λοιπόν, για να δέσει καλύτερα. Τι έγινε τότε, συνάδελφοι? Ένα, λοιπόν, το σκάνδαλο. Δύο, βάλανε οικογένειες στη μέση. Μεγάλες οικογένειες που είχαν συμφέροντα στην περιοχή. Και τι είπαν στους ανθρώπους? Θα κάνω, τα οικόπεδα είναι δικά σας, δεν είναι του κράτους. Το κράτος κακώς τα έδωσε για να γλιτώσουμε με τον καρκίνο, κακώς έδωσε τη ρευματιά, δικά σας είναι, πάρτε τα. Εμείς θα τα παλωτριώσουμε. Έλεγε και ο Γαλουζής και ο Διακομιχάλης. Να τα παλωτριώσουμε. Λοιπόν, απαλωτρίωση φυσικά και δεν έγινε. Δεν μπορείς να απαλωτριώσεις γη που στην έδωσαν δωρεάν. Πώς θα την αγοράσεις? Αποτέλεσμα, ιστορίες, έγινε το έργο, απεντάχθη. Οι εκλογές ήρθαν, η βρωμιά των 500.000 ήταν κρεμασμένη μπροστά στα πρόσωπα, οι άνθρωποι ήταν σηκωμένοι στις πίσω ρόδες που τους φάγανε τα οικόπεδα και οι κύριοι έκαναν εκλογές. Έτσι έγινε και χάθηκε το έργο αυτό εκεί μέσα. Και ήρθε η νέα δημαρχία. Αποτελέσματα τα βλέπετε σήμερα. Από το 11, λοιπόν, σας ξεκίνησα από το 10, φτάσαμε μέχρι σήμερα, η κατάσταση είναι ακόμα να ψάχνετε η κάλυμνος. Τα δύο αυτά γεγονότα της ρετσινιάς, της βρωμιάς, της κλοπής, της υποτιθέμενης και το δεύτερο των περιουσιακών στοιχείων συνέβαλαν, είχαν ένα κοινό παρονομαστή, να χαθεί το έργο. Να επιστραφούν τα λεφτά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να τα χάσει η Κάλυμνος, δεν πειράζει. Και αυτό έγινε. 2013 γίνεται μια συνάντηση στο επαρχείο, όπου ήταν τότε ο νομάρχης ο Μαχαιρίδης, ο Υπουργός Περιβάλλοντος ο κύριος Βυρβιδάκης και όλοι οι αρχηγοί των παρατάξεων και οι δήμαρχοι. Εκεί. Τι είπε λοιπόν ο Υπουργός? Λέει, κύριοι, επειδή η Ελλάδα θα έχει πρόστιμα από την καύση των σκουπιδιών, τώρα το Υπουργείο σας δίνει τα χρήματα για να συνεχίσετε την εργολαβία η οποία δεν είχε διακοπεί. Πάρτε τα χρήματα. Το υπόλοιπο της χρηματοδότησης το έβαζε ο κύριος Μαχαιρίδης από την τότε νομαρχία. Συμπληρωνόταν το ποσό και η δέσμευση όλων και του εργολάβου που ήταν εκεί, σε 6 μήνες θα τελείωνε το έργο. Δήμαρχος ήταν άλλος. Ποιος θα πάει να το κάνει? Όταν είχαν πει στις οικογένειες εκεί ότι εμείς να αφήνουμε κανένα να μπει στις περιουσίες σας, δικές σας είναι μόνο με απαλωτρίωση. Ούτε απαλωτρίωση, αλλά στήλωσαν και τα πόδια να μην πάρουν τα χρήματα από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και από τον Μαχαιρίδη. Πάει και το 13. Φεύγει ο Διακομιχάλης, έρχεται ο Γαλουζής. Εσείς, γιατί λέει ο κύριος Γαλουζής εδώ, τι λέει? Τι θα κάνετε αφού προεκλογικά το είπατε? Εμείς το είπαμε προεκλογικά και θα το κάνουμε. Ο κύριος Γαλουζής το είπε προεκλογικά, έκανε 5 χρόνια δήμαρχος, αλλά δεν το έκανε. Δεν το έκανε. Σε παρακαλώ. Αυτή είναι η διαδικασία. Στο τέλος θα απαντήσω. Αυτή είναι η διαδικασία.
Αυτή είναι η διαδικασία. Παρακαλώ κύριε Γαλουζή. Αυτή είναι η διαδικασία. Ρωτάτε, απαντώ, τελειώσαμε. Αυτή είναι η διαδικασία. Όχι, αυτή λέει ο νόμος. Δεν νομοθετώ εγώ. Εάν θέλετε να με διακόψετε, μη στενοχωριέστε. Έχω τέτοιο ηρμό σκέψης που θα τα βρείτε γραπτός. Πάρτε τον νόμο. Λοιπόν, σας λέω λοιπόν, συνάδελφοι, ότι ήρθε ο Γαλουζής και λέει τώρα σε εμάς, εσείς που προεκλογικά τάξατε, είπατε, εμείς είπαμε και εσείς είπατε, εμείς είμαστε στην πορεία και θα κριθούμε στο τέλος της πενταετίας. Εσάς η πενταετία πέρασε και δεν κάνατε. Λέτε λοιπόν, τι κάνατε? Αυτό το οποίο κάνατε εσείς εκεί στη μόνιμη κατάσταση ήταν κάτι τρομερό. Αλλάξατε πλήρως την κατάσταση για να μην μπορέσει και να ταλαιπωρηθεί ακόμα περισσότερα χρόνια η Κάλυμνος. Και τι κάνατε? Το χώρο που ήταν μελετημένος, εγκεκριμένος από το ελληνικό κράτος, ότι εκεί θα γίνει το κύτταρο του Χιτά, πήγατε και το χαρακτηρίσατε ως ρέμα. Με αποτέλεσμα να μην μπορεί κανείς να μπει. Άρα εκεί τέλος ο Χιτά. Διότι ήταν τα οικόπεδα που είπαμε, τον Ταλιβέρη. Λοιπόν, έτσι έγινε, κύριοι, αυτό ήταν η μόνιμη η λύση η οποία ο κύριος Γαλουζής είχε κάνει. Και ρωτώ, πόσο καρκίνο έχουμε αναπνεύσει άραγε από τότε μέχρι σήμερα? Πόσο ρε παιδιά? Πόσα λεφτά ξοδεύτηκαν τα 980 χιλιάρικα εκεί μέσα και έμειναν να χάσκουν εκεί? Και να σας πω ποιο είναι το τραγικό. Ούτε στη δημαρχία του Γαλουζή, ούτε στη δημαρχία του Διακομιχάλη τώρα δεν έχει, και θα το τσεκάρω ξανά, η εργολαβία είναι ενεργή. Δεν έχει διακοπή. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ορίστε. Η πρώτη. Ναι, δεν έχει κλείσει. Δεν έχει κλείσει, Γιάννη. Γιάννη, δεν έχει κλείσει. Δεν έχει κλείσει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Είπα, δεν έχει κλείσει. Και αφήνω εγώ στον εαυτό μου ένα μικρό ερωτηματικό, το οποίο θα σας το πω στην επόμενη συνάντηση. Ξέρετε ότι όχι μόνο δεν κλάπηκαν χρήματα, όχι μόνο ξοδεύτηκαν χρήματα, αλλά χρωστάμε αυτή τη στιγμή στον εργολάβο και γύρω στις 200 με 280.000 ευρώ. Ναι. Και τα οποία πήγαινε καροτσάκι από τον ένα στον άλλο. Και φτάνει μέχρι τις μέρες μας. Και το βρήκα πάλι εγώ μπροστά μου. Λοιπόν, λοιπόν, ακούστε, σας παρακαλώ πολύ, σεβαστείτε τη διαδικασία. Πάμε λοιπόν, σας είπα την οριστική, το πρώτο σκέλος. Εγώ δεν θα ρωτούσα, αν ήμουν στη θέση του, δεν θα ρωτούσα του κυρίου Γαλουζή. Δεν θα ρωτούσα. Εγώ έπρεπε... Κύριε Γαλουζή, δεν σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ, αν δεν αντέχετε βγείτε έξω. Τι να σας πω. Απάντηση. Εσείς Μονόλογος είναι. την απάντηση. Μονόλογος είναι. Αυτή είναι η διαδικασία. Είναι διαδικασία απολογίας του Δημάρχου στις ερωτήσεις που κάνουμε. Αν δεν φταίνει οι απαντήσεις, οι ερωτήσεις φταίνε. Θα πάρετε την απάντησή σας. Θα κάνετε ό,τι θέλετε. Τώρα όμως αυτό που υποχρεούστε να κάνετε είναι να είστε βουβός και να παρακολουθείτε. Παρακαλώ. Λοιπόν, πάμε τώρα στην ενδιάμεση, συνάδελφοι. Αυτά ήταν τα αποτελέσματα της οριστικής λύσης περίοδου και του κυρίου Γαλουζή, ο οποίος ήταν 5 χρόνια Κύριε Γαλουζή, βάλετε άλλη ερώτηση. Πάμε λοιπόν τώρα, συνάδελφοι, αφού είδατε πόσο καλά τα πήγε η Δημαρχία του κυρίου Γαλουζή που ρωτά,
Εντάξει, στο πρώτο σκέλος. Το δεύτερο σκέλος, η ενδιάμεση λύση που ρωτά να το απαντήσουμε τι έγινε με την ενδιάμεση λύση, γιατί ακόμα δεν έχετε κάνει και τι θα κάνετε. Ας δούμε βέβαια τι θα κάνουμε εμείς, γιατί έχουμε μπροστά μας το χρόνο για να λειτουργήσουμε. Ας δούμε όμως τον χρόνο που είχε ο κύριος Γαλουζής, που τον σπατάλησε, στο τέλος ποια ήταν τα αποτελέσματα. Τι έκανε λοιπόν στην ενδιάμεση λύση? Ήταν να ξοδέψει γύρω στις 400.000 ευρώ στο λατομείο Χώμα για να τα πηγαίνει στα σκουπίδια. Αυτή ήταν η μία δράση της ενδιάμεσης. Δεύτερη ενδιάμεση λύση ήταν να ξοδέψει γύρω στις 180.000 ευρώ τα κασόνια εκείνα που βλέπετε και είναι παρατημένες οι κάσες και είναι παρατημένες στο βιολογικό καθαρισμό. Αυτές είναι οι λύσεις οι οποίες έδωσε ο κύριος Γαλουζής ως ενδιάμεσες. Λοιπόν, να μην συνεχίσω. Λέει λοιπόν ο κύριος Γαλουζής, κύριε Πρόεδρε, ότι ο νέος χώρος ΟΕΔΑ, καθώς και οι μελέτες που είχαν γίνει οι περισσότερες στη δική μας περίοδο, έχουν παραχωρηθεί στο νέο Φόσδα. Ο χώρος τον παραχώρησε ο κύριος Γαλουζής στο Φόσδα και ρωτά εμένα που είμαι τωρινό μέλος ότι είμαι και παντογνώστης και θα ξέρω όλα. Αλήθεια κύριε Γαλουζή που με ρωτάτε. Εσείς λοιπόν, εσείς λοιπόν με ρωτάτε και λέτε ο νέος χώρος ο ΑΕΔ καθώς και οι μελέτες Κύριε Γαλουζή, έχουν παραχωρηθεί στο νέο Φόσδα από εσάς. Και ρωτώ λοιπόν, καλά, είτε έχετε εξασθενισμένη μνήμη και δεν θυμάστε, λογικό με τόσα βάσανα που μπορεί να έχει ο καθένας στη ζωή του και δεν θυμάστε, είτε τσεκάρετε και τεστάρετε εμάς αν έχουμε μνήμη και γνώση. Απάντηση, και μνήμη έχουμε και γνώση έχουμε. Έρχομαι λοιπόν και σας λέω, πότε παραχωρήσετε κύριε Γαλουζή το χώρο? Ο χώρος κύριε Γαλουζή, το πρωτόκολλο παράδοσης και παραλαβής έγινε χθες που ήμουν στη Ρόδο. Και λέει λοιπόν το πρωτόκολλο παράδοσης και παραλαβής. Και τι λέει το πρωτόκολλο παράδοσης και παραλαβής? Σήμερα στη Ρόδο γίνεται η παράδοση και η παραλαβή προς χρήση του χώρου για τον χιτά, για τον ΟΑΔΑ, πείτε το όπως θέλετε, για το χιτή. Εντάξει, γίνεται η παραχώρηση από τον Δήμαρχο Καλυμνίων κύριο Ιωάννη Μαστορκούκο και από τον κύριο αποδέχεται ο πρόεδρος του Φόσδα κύριος Χατζημάρκος. Ποιος λοιπόν παραχώρησε? Για να μιλάμε και να είμαστε υπεύθυνοι στα λεγόμενά μας. Λέτε επίσης ότι το μεγαλύτερο μέρος των μελετών... Λέτε λοιπόν επίσης ότι τις μελέτες τις φτιάξατε εσείς. Ποιες μελέτες φτιάξατε? Οι μελέτες έχουν γίνει εδώ το 2020. Ξέρετε πότε πήραμε, αγαπητοί συνάδελφοι, τη διαπιστωτική πράξη των ακινήτων, εγκαταστάσεων και εξοπλισμών, τη διαπιστωτική πράξη από την αποκεντρωμένη διοίκηση? Την πήραμε 16 Νοεμβρίου 2023. Τη διαπιστωτική πράξη. Λοιπόν, ξέρετε λοιπόν η μελέτη αυτή, κυρίως επειδή μέσα υπήρχε χορτολιβαδική και δασική έκταση, 23 περίπου στρέμματα, ξέρετε ότι τη χορτολιβαδική αυτή αίτηση πότε ήρθε η έγκρισή της? 2023-22, επειδή δεν καλοβλέπω, είναι εδώ μέσα. Πότε λοιπόν εσείς φύγατε κύριε Γαλουζή? Το 19. Εκτός αν θεωρείτε ότι επειδή ήσασταν συμμαχικές συνεταιριστικές παρατάξεις, ότι συμμετείχετε κι εσείς και σε αυτά που είναι θετικά του κύριου Διακομιχάλη και σε όλα τα αρνητικά τα οποία κουβαλά ο κύριος Διακομιχάλης. Αφού ήσασταν λοιπόν συνέτεροι και δέχεστε, πάρτε και τα αρνητικά του και πορευθείτε λοιπόν. Λοιπόν,
Τι κάνουμε λοιπόν εμείς, κύριοι? Ρωτάει, λέει λοιπόν στην παράδοση. Ξέρετε, παιδιά, όταν παραδίδεις κάτι, πρέπει να παραδίδεις και εργαλεία χρηματοδοτικά. Λεφτά. Τα λεφτά όταν παραδίδεις, ξέρετε πώς είναι? Είτε σε μηχανήματα, περιουσιακά στοιχεία, είτε σε χρηματοδότηση. Ας δούμε λοιπόν τις πηγές χρηματοδότησης, όπως τις λέει η αποκεντρωμένη διοίκηση, που λέει τι παραδίδει στη Νέα Δημαρχία. Λέει πηγές χρηματοδότησης. Η έκταση του ακινήτου του Χιτά με βαδό ίσον 65.315 τετραγωνικά μέτρα, η οποία αποκτήθηκε με απαλωτρίωση, σύμφωνα με την απόφαση του 1996 του Δημοτικού Συμβουλίου και εξοφλήθηκε με ίδιους πόρους. Τι παραδίδει λοιπόν τώρα? Σε περιουσιακά στοιχεία, σε χρήμα. Δεν υφίστανται έργα ή εγκαταστάσεις που να αφορούν την διαχείριση των στερεών αποβλήτων μέσα στο ακίνητο. Δεν έχουμε, λέει, ούτε εγκαταστάσεις, ούτε μηχανήματα μέσα στο ακίνητο, που μου ζητάνε εμένα τώρα σε 4,5 μήνες να τα έχω μέσα. Και εκείνοι σε 15 χρόνια ούτε καν απ' έξω. Δεύτερο, δεν υπάρχει εξοπλισμός σχετικά με τη διαχείριση των στερεών αποβλήτων. Δεν υπάρχει εξοπλισμός. Και μου ζητάνε εμένα, πού είναι εξοπλισμός, γιατί δεν το πήρες ακόμα? Το γάρ πολίτης στη λήψεως, θα έλεγα. Δεν υπάρχουν μηχανήματα έργου. Δεν υπάρχουν μηχανήματα έργου. Και συνεχίζουμε, πείτε μου, ποιο είναι το χρηματοδοτικό εργαλείο που θα γίνουν οι ενδιάμεσες λύσεις? Από ποιο ταμείο? Έχετε χρηματοδότηση? Υπήρχε χρηματοδότηση? Εδώ η Δημοτική Αρχή, εδώ οι κύριοι που κάθονται, βασανίζονται και τρέχει ο Δήμαρχος με εντολές που παίρνει από τη Δημοτική Εντομάδα να βρει χρηματοδοτικό εργαλείο για να μπορέσει να κάνει αυτά που εσείς καταστρέψατε και δεν μπορέσετε να επανορθώσετε σε 15 χρόνια. Και μου ζητάτε εμένα σε 4,5 μήνες να σας απολογηθώ. Λοιπόν, δεν θα ήθελα, συνάδελφοι, να συνεχίσω για να μπορέσει και ο συνάδελφος να κατανοήσει αυτά που είπα, γιατί προφανώς είναι και ενοχλητικά. Και επαναλαμβάνω, δεν φταίνουν οι απαντήσεις, οι ερωτήσεις φταίνε. Πάω στο δεύτερο, στη δεύτερη ερώτηση. Ρωτήστε. Κύριε Πρόεδρε, έχω την εντύπωση, είμαι σίγουρος, ότι στην νομοθεσία, την οποία την έχω μπροστά μου, από το Υπουργείο Εσωτερικών, δεν λέει πουθενά, Δήμαρχε, ότι εσύ θα έχεις διαβάσει το ερώτημα από πριν του οποιοδήποτε Δημοτικού Συμβούλου και θα απαντήσεις και δεν έχει δικαίωμα να μιλήσει και ότι θα είναι μια στεγνή απάντηση και τέτοια. Μάλιστα, επιλέξει, αυτό που λέει η πρόταση, είναι ότι με βάση τον κανονισμό λειτουργίας δίνεται να αριθμίζει λεπτομεριακά το κάθε θέμα, το οποίο σημαίνει ότι δίνει και τη δυνατότητα δευτερολογίας για κάποιο συγκεκριμένο θέμα. Όταν, σας λέω το Υπουργείο Εσωτερικών τώρα, με αβάση συγκεκριμένη. Δεν είναι έτσι. Εγώ σας λέω ότι είναι έτσι. Μόνοι μας είμαστε στην Ελλάδα. Όλοι οι Δήμοι αυτό κάνουν. Η διαδικασία... Ωραία, ναι, αν θέλετε. Γιατί δεν είναι τώρα, εσείς λέτε, σας δίνει τη δυνατότητα, κλείνω Πρόεδρε, δεν θα ταλαιπωρήσω άλλο, δίνει τη δυνατότητα να στείλουμε τις ερωτήσεις προς το Προεδρείο μέχρι κάποια συγκεκριμένη ημερομηνία για να ενημερώσετε εσείς, να προετοιμαστείτε για να απαντήσετε. Έρχεστε εδώ, διατυπώνει την ερώτηση του ο κάθε ενδιαφερόμενος, απαντάτε, έχει δικαίωμα εάν κάτι δεν κατάλαβε. Εντάξει, Δήμαρχε, θα το ρωτήσουμε αυτό, γιατί αλλιώς δεν έχει νόημα. Δεν προβλέπεται από το Δεν προβλέπεται η διαδικασία. Εγώ μπροστά μου έχω νομοθεσία. Η διαδικασία, συνάδελφοι, είναι πολύ απλή. Και η διαδικασία είναι πολύ απλή. Τι λέει λοιπόν ο νομοθέτης?
κύριοι της Δημοτικής Αρχής, οφείλετε κάθε 2 μήνες σε ειδική συνεδρίαση να ενημερώνετε τους συμβούλους το τι κάνετε. Αυτό είναι άλλο πάλι. Αυτή είναι η ειδική συνεδρίαση. Ενημερώνεται με βάση τις ερωτήσεις της δικές μου. Λοιπόν, να ολοκληρώσω. Βγαίνετε πρώτα εσείς, λέτε τι έχετε κάνει. Όχι. Λοιπόν, η διαδικασία λοιπόν είναι, κύριοι, ενημερώνετε το Δημοτικό Συμβούλιο. Τι ενημέρωση θα κάνετε? Ό,τι θυμάστε? Θα ενημερώνετε ό,τι θυμάστε? Όχι. Θέτουν οι Δημοτικοί Σύμβουλοι έως 10 ερωτήσεις. 7 από την αντιπολίτευση, 3 από τη συμπολίτευση. Θέτουν τις ερωτήσεις, απαντά ο Δήμαρχος το τι έχει κάνει επί των ερωτήσεων και όχι όλη η κοσμοθεωρία, και αυτή είναι η διαδικασία. Μακάρι να ήταν αλλιώς, να την κάναμε αλλιώς. Λοιπόν, πάμε στη δεύτερη ερώτηση του κυρίου Γαλουζή. Κύριε Δήμαρχε, η νέα τουριστική περίοδος ξεκίνησε, τα προβλήματα της δημοτικής αστικής και υπεραστικής συγκοινωνίας είναι γνωστά σε όλους μας, η έλλειψη λεωφορείων είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Προεκλογικά είχατε ανακοινώσει την προμήθεια λεωφορείων με leasing. Σήμερα προχωρήσατε στην ενοικίαση 2 λεωφορείων αντί το ποσού των 7.000 ευρώ μηνιαίως. Μίσθωμα μικρότερο κατά 200 ευρώ από αυτό που πλήρωνε η προηγούμενη διοίκηση Διακομιχάλη και εσείς κατηγορούσατε. Μπορείτε να μας ενημερώσετε πώς τελικά θα πράξετε? Θα υλοποιήσετε την προεκλογική σας δέσμευση? Θα έχουμε καλύτερη και συχνότερη αστική και υπεραστική συγκοινωνία? Λοιπόν, θα είμαι πολύ σύντομος. Συνάδελφοι, σχετικά με τη συγκοινωνία. Να σας πω λοιπόν ότι όταν παραλάβαμε είχε 2 ενοικιαζόμενα λεωφορεία, πολύ έτσι παλιά, και από τα 2 το ένα ήταν απενεργοποιημένο. Ήταν 1 και αυτό πήγαινε και δεν πήγαινε. Ενοικιάσαμε εμείς αυτά τα 2, τα οποία είναι πιο νέας γενιάς από αυτά που βρήκαμε. Καλό? Όχι. Είναι αυτός ο στόχος μας. Πληρώνουμε ενοίκια. Έπρεπε όμως να κινηθεί η δημοτική συγκοινωνία ή δεν έπρεπε? Έπρεπε. Το κάναμε λοιπόν αυτό. Δεύτερον, είπαμε προεκλογικά και εμείς ό,τι λέμε το κάνουμε, να πάμε με τη διαδικασία leasing να προμηθευτούμε. Τι νομίζετε, ότι η διαδικασία leasing είναι ξεκινάμε τώρα και βρίσκουμε στην αγορά λεωφορεία και τα παίρνουμε και φεύγουμε? Καταρχήν, κάναμε έρευνα. Ο Πανορμήτης, ο Χαλίκος είναι εδώ, υπεύθυνος συγκοινωνίας, κάναμε έρευνα. Υπάρχουν τιμοπαράδοτα, αν τα παραγγείλεις τώρα, μετά από 1,5 χρόνο. Τα καινούρια. Υπάρχουνε μεταχειρισμένα? Υπάρχουνε. Τι μεταχειρισμένα θέλουμε? Πουλμανάκια ή αστικού τύπου? Για τη συγκοινωνία μας, αστικού τύπου. Υπάρχουνε εύκολα στα μέτρα που τα θέλουμε εμείς? Μεγάλα έχει. Στα μέτρα που και βρήκα και δωρεάν. Δεν το διακινδυνεύουμε. Λεωφορεία τα οποία έχουν παροπλήσει άλλοι δήμοι να τα πάρουμε και να κατεβαίνουμε τα πηγάδια? Όχι. Τους είπα ευχαριστώ, δεν θέλω. Και από πολλούς δήμους. Λοιπόν, πάμε λοιπόν σε έρευνα και ψάχνουμε λεωφορεία στα μέτρα που θέλουμε εμείς, αστικού τύπου. Μόλις οι διάφορες εταιρείες μας προσφέρουν ότι υπάρχουν, έχουμε ήδη συνεννοηθεί με τις τράπεζες να προχωρήσουμε στη διαδικασία leasing. Εάν μας πάρουν τώρα και μας καταθέσουν προσφορές ότι βρήκανε, εμείς με τη μέθοδο leasing θα το τρέξουμε χθες, όσο γρηγορότερα μπορούμε. Και δεν θα πάμε. Επίσης, είμαστε στη διαδικασία προμήθειας ενός ηλεκτρικού λεωφορείου, το οποίο, αν όλα πάνε καλά, πιστεύω ότι μέσα στο Σεπτέμβριο-Οκτώβριο θα το έχουμε. Δεν θέλω να λέω, γιατί μια διαγωνιστική διαδικασία δεν ξέρεις πώς θα πάει, αλλά σας λέω, μέσα στα αυτοκίνητα που προμηθευόμαστε, έτσι είναι, κύριε Τσουγκράνη? Σωστά? Είμαστε στο στάδιο αξιολόγησης των τεχνικών προσφορών και αν όλα πάνε καλά, εντός του έτους θα το έχουμε. Ωραία. Αυτό λοιπόν για τα λεωφορεία. Άρα αυτό που είπαμε θα το κάνουμε για δικό μας όφελος.
να ξεπικραθεί που λέμε ο κόσμος, που πρέπει. Τρίτη ερώτηση. Να σας πω επίσης, σε αυτό εδώ το σημείο, ότι για την συνάδελφη, το ερώτημα είναι, ωραία, τι γίνεται με τα άλλα λεωφορεία του Δήμου? Ερώτηση, ποια λεωφορεία? Ποια? Έχει ένα Ίκαρους στην ΚΟ, σε κάποιον κύριο, πώς το λένε? Μαντούκο. Ωραία. Είναι εκεί. Ήρθαμε σε επαφή. Ναι. Ένα-ένα. Λέμε λοιπόν στον κύριο Μαντούκο, κύριε, τι γίνεται με το λεωφορείο, γιατί δεν μας το στέλνετε? Και ξέρετε ποια ήταν η έκπληξή μου? Λέει, Δήμαρχε, νέος είσαι? Λέω, ναι. Ωραία, εγώ θα σου στείλω. Μου στέλνεις και εσύ 57.466,32 ευρώ που μου χρωστάτε? Όπα, λέω, τι είναι αυτό? Μου λέει, μου χρωστάτε αυτά τα χρήματα. Και από πόθεν έρχονται, και πόθεν κατεβαίνουν αυτά τα 57.400. Έχουμε λοιπόν από την περίοδο του κυρίου Γαλουζή 14.010,57 και τα υπόλοιπα συνεχίζουν. Το 19, 8.930, δεν ξέρω αν είναι του Γαλουζή το 19 ή του Διακομιχάλη, το 21, 2.550, το 22, 24.571, το 23, 10.436, του τέστην 60.499, έδωσαν 3.033, άρα έχουμε ρέστα 57,5. Ωραία. Πάμε λοιπόν στον άλλο προμηθευτή που έχει τον κύριο Καούση. Να δούμε τα λεωφορεία και εκεί, κύριε Καούση. Λέει, ευχαρίστως. Αλλά ξέρετε κάτι, Δήμαρχε, μου χρωστάτε 60.000. Ναι. Μου χρωστάτε 60.000 ευρώ. Και σας είπα την προηγούμενη φορά που κάναμε την αποδοχή του αυτοκινήτου, το οποίο έρχεται, Αντιδήμαρχε, το πρωί. Παρασκευή ξημερώματα θα είναι εδώ το φορτηγό, το οποίο μας έκανε χορηγία ο κύριος Καούσης, που του χρωστάμε 60.000. Γιατί στην κουβέντα απάνω είδε μια άλλη αντιμετώπιση των θεμάτων και μια άλλη αγωνία για αυτή την κάλυμνο. Και μας έδωσε ο άνθρωπος δωρεάν ένα φορτηγό αυτοκίνητο για τις ανάγκες της Ψερίμου. Έτσι πάνε. Άρα λοιπόν, ναι μεν να προμηθευτείς, αλλά δες και σε τι κατάσταση βρίσκεσαι. Λοιπόν, να τελειώσει και το θέμα των λεωφορείων. Πιστεύω να πάνε όλα καλά και σύντομα για το καλό της κοινωνίας. Τρίτη ερώτηση, κύριε Δήμαρχε, το τελευταίο φεστιβάλ αναρρίχησης έγινε το πρώτο Σαββατοκύριακο του Οκτωβρίου του 2019, όπου έγιναν και όπως έγιναν και όλα τα έτη 2014, 15, 16, 17, 18 στη δική μας δημοτική περίοδο. Έχουν παρέλθει 4 και πλέον έτη και δεν έχει γίνει κανένα άλλο. Η Κάλυμνος διατρέχει σοβαρό κίνδυνο να απολέσει μεγάλο μέρος της επισκεψιμότητας αναρριχητών, διότι ο αναρριχητικός τουρισμός έχει αφαιθεί στην τύχη του τα τελευταία χρόνια και άλλες περιοχές της χώρας μας οργανώνονται. Κύριε Δήμαρχε, μπορείτε να μας πείτε αν σκέφτεστε να οργανώσετε φέτος φεστιβάλ αναρρίχησης, πότε και πού θα το διοργανώσετε? Εγώ οφείλω εδώ να συμφωνήσω στο σκέλος που λέει ότι ο τουρισμός έχει αφαιθεί ο αναρχητικός στο έλεος του Θεού και της Παναγίας. Εντάξει, πραγματικά ήταν αφημένος πολλά χρόνια. Με αποτέλεσμα να υπάρχουν τεράστια προβλήματα, διότι για την συγκοινωνία που λέγαμε και όταν είπα εγώ στην Αθήνα πάνω, γιατί επισκέφθηκα και το συνεργείο που έχουμε της Οτοκάρ, που έχουμε τα αυτοκίνητα τα δύο, μαζί με τον κύριο Λελέκη πήγα.
και ο άνθρωπος έμεινε άναυδος γιατί είδα και αυτοκίνητα άλλων δήμων, όπως τη Σαλονίσου και τέτοια πράγματα. Τα είδα εκεί. Και λέει, έρχονται τα αυτοκίνητα, φεύγουν, τα δικά σας δεν ξέρω τι συμβαίνει και τα δύο δεν ανάβουν. Έχουμε αλλάξει τα πάντα. Έχουμε φέρει ανταλλακτικά. Τώρα ψάχνουμε, παλιά ήταν πλεξούδες, τώρα είναι ένα καλώδιο με 30 εντολές, περνάνε από μέσα ένα καλώδιο, τα οποία καταλήγουν σε ακίδια. Και ψάχνουμε μία ακίδα να δούμε πού είναι το θέμα. Και μας κάνει εντύπωση. Μου λέει, πρώτη φορά ως αντιπρόσωπος μου συμβαίνει κάτι τέτοιο. Και δεν ξέρω πώς τα καταφέραμε ως κάλυμνος. Και μάλιστα μου λέει, θέλω να διώξω τα αυτοκίνητα γιατί μου κρατάνε 2 λάκκους και πρέπει να φύγουν. Και είναι όπως σας το λέω, συνάδελφοι. Λοιπόν, και του είπα, ξέρεις κάτι, αυτή τη στιγμή είναι η μεγαλύτερη δυσφήμιση που μας κάνετε. Διότι έχετε δει η κουλτούρα των ξένων είναι να κυκλοφορούν με τα μέσα συγκοινωνίας. Έχετε δει, τους λέω, τους αναρριχητές να κάθονται στη στάση όρθιοι, να περνάει το λεωφορείο αφού είναι 1 ή 2 και είναι πάντα γεμάτα τα καλοκαίρι, να γεμίζουν από την πρώτη στάση και στους υπόλοιπους να περνά το λεωφορείο και να στέλνει χαιρετίσματα και να τρέχουν οι άνθρωποι πανικόβλητοι να προλάβουν το σκάφος για να πάνε στην ΚΟ να πάρουν το τσάρτερ και να χάνουν τις πτήσεις τους και να γίνεται η δυσφήμιση. Αυτό γίνεται, του λέω τώρα στο νησί. Τα λεωφορεία τα θέλω τώρα. Μου λέει και εγώ το θέλω να φύγουνε, να μου ελευθερώσει το χώρο. Λοιπόν, πράγματι υπήρξε δυσφήμιση για πάρα πολλά χρόνια. Τώρα όσον αφορά για το αναρχητικό φεστιβάλ, θα σας πει η κυρία Κουτούζη, να πω μόνο μία κουβέντα, ότι ο τρόπος που ρωτάτε, να σας πω ότι έχετε δίκιο στον τρόπο που ρωτάτε. Γιατί λέτε το 14, 15, 16 μέχρι το 18, 19 ήταν κάτι άλλο από αυτό το οποίο γινότανε προθύστερα. Προθύστερα υπήρχε μια οργανωτική, μια επιχείρηση που αναλάμβανε τον τομέα της διοργάνωσης του φεστιβάλ και είχαμε χορηγούς, παράδειγμα την North Face, ενώ αυτό το φεστιβάλ που κάνετε εσείς ήταν τοπικού χαρακτήρα. Και ποια είναι, σας λέω έχετε δίκιο, αν γινόταν το φεστιβάλ όπως πρέπει σε διεθνές επίπεδο, θα σας πει η κυρία Κουτούζη αν μπορεί να γίνει φέτος. Αν προλαβαίνει κανείς να κάνει τις διαδικασίες για να έχει το Μάη φεστιβάλ. Ορίστε κυρία Κουτούζη. Καλησπέρα λοιπόν και από μένα. Όπως προείπε ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Μαστροκούκος, να κάνω λοιπόν και εγώ μία αναδρομή και να πω ότι το 2012, το 2013 και το 2014 το αναρριχητικό φεστιβάλ το διοργάνωνε η North Face. Η North Face ουσιαστικά έδινε την χρηματοδότηση και ο διοργανωτής ήταν η Spear Games. Και αυτή ήταν η διοργανώτρια εταιρεία. Ήταν ένα διεθνές φεστιβάλ που έφερνε την Κάλυμνο στα πέρατα της γης, είτε ήσουνα στην Αλάσκα, είτε ήσουνα στην Αυστραλία, είτε ήσουνα στην Ιαπωνία, όπου υπήρχε κατάστημα, όπου υπήρχε North Face, έβλεπες μπροστά σου την Κάλυμνο και ερχόντουσαν στην Κάλυμνο αναρριχητές διεθνούς φήμης και κύρους και είχαμε ακριβώς την έγκλη που χρειαζόταν ένα διεθνές φεστιβάλ. Από το 2015 και μετά, ως το 2019 ουσιαστικά που έγινε το τελευταίο φεστιβάλ, το φεστιβάλ είχε αλλάξει χαρακτήρα, έφυγε η North Face και έγινε μία γιορτή και ήταν μια γιορτή με τοπικό χαρακτήρα. Δεν αντιλέγω, αλλά δεν μπορούσατε να έχετε την απήχηση έξω από την... μπράβο! Δεν μπορούσατε να έχετε την απήχηση που είχε η North Face έξω από την Κάλυμνο και έξω από την Ελλάδα. Κατανοητό. Λοιπόν, από το 2015 και μετά το φεστιβάλ το ανέλαβε ο Δήμος μέσω της Πολυδραστικής.
μαζί με έναν ιδιώτη βοηθούσε οικονομικά και ο κύριος Ντόβελος και γινότανε το φεστιβάλ. Τι ήτανε? Ένα φεστιβάλ που το διοργάνωνε ο κύριος Χατζημιχάλης, ο κύριος Χατζισμάλης με τον κύριο Ποντικό, βοηθούσε και ο κύριος Τσουγκράνης εκεί. Ήταν και 2 άτομα της πολυδραστικής και είχε καθαρά τοπικό χαρακτήρα. Εμείς, σαν Νέα Δημοτική Αρχή, δεν πιστεύουμε ότι αυτό είναι που χρειάζεται η Κάλυμνος. Άλλη μία γιορτή, άλλη μία ορχήστρα, να πάμε να χορέψουμε, να φάμε, να περάσουμε καλά για 2-3 νύχτες και τελείωσε η υπόθεση. Αυτό το αναρριχητικό φεστιβάλ, για να το φέρουμε στην έγκλη που είχε παλιά και στην απήχηση που είχε στον κόσμο παλιά, χρειάζεται σωστή οργάνωση. Η οργάνωση λοιπόν ξεκινάει μήνες πριν. Όπως σας είπε ο κύριος Δήμαρχος, εμείς θέλουμε να το μεταφέρουμε από τον Οκτώβρη, θέλουμε να δούμε αν μπορούμε να το κάνουμε Μάιο, να δώσουμε μια προώθηση στον τουρισμό στην αρχή της τουριστικής σεζόν και όχι στο τέλος. Στο τέλος ούτως ή άλλως όλοι έχουμε δουλέψει, ξέρουμε ότι τον Οκτώβριο θα έχουμε τουρισμό, προτιμάμε εμείς να το κοιτάξουμε να το φέρουμε τον Μάιο. Χρειάζεται όμως μια σωστή οργάνωση, χρειάζονται χρήματα, χρειάζεται και χρόνος. Εκεί είναι το πρόβλημα, ότι εμείς από την προηγούμενη διοίκηση δεν βρήκαμε τίποτα έτοιμο για την επόμενη χρονιά, γιατί είπαμε ότι ό,τι βρούμε έτοιμο εμείς το συνεχίζουμε, δεν έχουμε πρόβλημα σε αυτό, αλλά στο συγκεκριμένο θέμα δεν βρήκαμε απολύτως τίποτα έτοιμο. Άρα το ξεκινάμε το Διεθνές Φεστιβάλ από το 0 και χρειαζόμαστε τον χρόνο. Έχουμε ήδη έρθει σε επαφή με 2 διαφορετικές εταιρείες που θέλουν να το διοργανώσουν για τον Μάιο. Είμαστε σε συνομιλίες, σε προχωρημένο βαθμό θα έλεγα. Το προχωράμε, το παλεύουμε και καλώς εχόντων των πραγμάτων. Αρχή της τουριστικής σεζόν του 2025 θα έχουμε ξανά φεστιβάλ, διεθνές φεστιβάλ αναρρίχησης στην Κάλυμνο. Πόσο στοιχίζει, Πόπη? Ναι. Να πούμε ότι για να μπορέσουμε να κάνουμε διεθνές φεστιβάλ κύρους, το πακέτο, να το ονομάσουμε έτσι, αν θέλαμε να γίνεται δηλαδή Μάης, το πακέτο έπρεπε να έχει κλειστεί τον Οκτώβρη, το αργότερο, της προηγούμενης χρονιάς. Άρα εμείς τι κάνουμε? Οργανώνουμε τώρα, ούτως ώστε Σεπτέμβριο-Οκτώβρη να κλειστεί η όποια συμφωνία με την όποια εταιρεία και να πάμε τον Μάιο. Γι' αυτό και ανέφερα ότι το μεγαλύτερο μας πρόβλημα είναι ο χρόνος. Δεν βρήκαμε κάτι έτοιμο για να το συνεχίσουμε. Πρέπει να το ξεκινήσουμε από την αρχή. Χρειαζόμαστε πίστοση χρόνου. Δεν υπάρχει αλλιώς. Λοιπόν, από εκεί και έπειτα, το φεστιβάλ, οι δύο εταιρείες που ενδιαφέρονται είναι συνδιοργάνωση και συγχρηματοδότηση του Δήμου και χορηγίες. Και οι 2 εταιρείες είναι πάνω κάτω στο ίδιο ποσό, γύρω στις 180.000 δραχμές, ευρώ, και λέμε ότι σύμφωνα με τη λογική είναι τα μισά θα τα καλύψει ο Δήμος και τα υπόλοιπα μισά θα τα βρούνε οι ίδιες οι εταιρείες μέσα από χορηγίες. Μακάρι να είναι όλα. Όσο βρίσκουν μεγαλύτερο ποσό από χορηγίες οι εταιρείες, μικραίνει και το ποσοστό της συνδρομής του Δήμου. Αλλά γενικά το budget που υπάρχει είναι γύρω στις 180.000 ευρώ. Κάθε χρόνο είναι αυτό. 180.000 ευρώ κάθε χρόνο, αν θέλουμε να έχουμε φεστιβάλ. Η North Face δεν ενδιαφέρεται για να ξαναεπιστρέψει στην Κάλυμνο. Ήρθαμε σε επαφή μαζί τους. Το μόνο που μας είπαν ότι αν θέλετε μπορούμε να βοηθήσουμε μέχρι το ποσό των 10.000 ευρώ, όχι σαν χρηματικό ποσό, αλλά να σας δώσουμε μπλουζάκια, να σας δώσουμε σακίδια, δηλαδή ουσιαστικά έμεση διαφήμιση για αυτές τις 10.000 ευρώ που θέλουν να μας δώσουν. Να έχουν αποκλειστικά ξανά φεστιβάλ στην Κάλυμνο αναρριχητικό η North Face, δεν ενδιαφέρεται, όπως δεν ενδιαφέρθηκε και καμία από τις εταιρείες που προσεγγίσαμε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Όλα καλά. Όλα καλά. Λοιπόν, η συνεδρίαση έληξε. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Καλουζάκη, κάνατε ερώτηση, πήρα την απάντηση.
σκεφτούμε